Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο. Είμαστε εδώ με τον Δημήτρη και τη Δανάη και σήμερα μιλάμε για ένα ενδιαφέρον νομίζω θέμα, την τηλεόραση και ως μέσο ψυχαγωγίας και ως μέσο, Δημήτρη, ενημέρωσης. Λοιπόν, ναι. Όπως ξέρετε, στα ελληνικά χρησιμοποιούμε την έκφραση μέσα μαζικής ενημέρωσης για να μιλήσουμε για την τηλεόραση, το ραδιόφωνο, τις εφημερίδες. Μπράβο Δημήτρη, ευχαριστούμε για αυτή τη σημείωση. Τώρα όμως πια, Δανάη, νομίζω ότι και το ίντερνετ έχει μπει στη ζωή μας με πολλούς τρόπους, έχει αντικαταστήσει αυτά τα παραδοσιακά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Νομίζω ότι σου δίνει την δυνατότητα να δεις, για παράδειγμα, τις ταινίες, τα ντοκιμαντέρ, τις σειρές που σου αρέσουν, που είναι έτσι μια ψυχαγωγία, όποτε και όταν θέλεις, χωρίς διαφημίσεις, χωρίς διακοπές. Ναι. Να διαλέξεις δηλαδή την ώρα και τη στιγμή που θα δεις κάτι. Αυτό που λένε οι πλατφόρμες on demand. Για αυτό το σκοπό παλιότερα είχαμε τα video clubs. Ακριβώς, ναι. Και όχι πολύ παλιότερα, εδώ που τα λέμε. Το 2000. Όχι, καθόλου. Εγώ θυμάμαι ότι νοικιάζαμε DVD για να δει η μεγάλη μας κόρη παιδικά. Επειδή δεν είχαμε τηλεόραση στο σπίτι. Και τότε επίσης το YouTube δεν ήταν τόσο διαδεδομένο και δεν υπήρχε φυσικά YouTube Kids. Πράγματι, αλλά αυτό είναι ήδη πάνω από 10 χρόνια πριν και ήταν στο τέλος. Ναι, έτσι νομίζω. Τι έγιναν αυτά τα καταστήματα DVD, τα video club, δεν έχω ιδέα. Φαντάζομαι ότι είναι για τους συνεφίλ ακόμα. Δεν μπορείς να βρεις παλιές, καλές ταινίες. Τις περισσότερες φορές βρίσκεις τα πιο δημοφιλή. Ναι, τα πιο καινούρια. Πιο καινούρια. Αν θες να δεις μια ταινία του 1960, κλασική ας πούμε, θα τη βρεις πολύ δύσκολα στο ίντερνετ. Σωστά. Έχουν γίνει όμως κάποιες προσπάθειες, τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό, να υπάρχουν τέτοιες πλατφόρμες online, που να υπάρχει η συλλογή αυτού του υλικού. Για παράδειγμα, έγινε πρώτα μία προσπάθεια στην Ελλάδα από τη Finos Films να γίνει η συλλογή όλων των ταινιών. Η Finos Films, να πω εδώ, ότι ήταν η εταιρεία παραγωγής πάρα πολλών ταινιών, δεκάδων ταινιών, τη δεκαετία του 60 κυρίως, στην Ελλάδα. Θυμάσαι που είχαμε κάνει ένα podcast για αυτό το θέμα? Ακριβώς. Και ναι, ήταν για τον κινηματογράφο, σωστά. Ναι. Καλά το θυμάσαι, Δημήτρη. Αυτή ήταν μια πρώτη προσπάθεια, δεν ήταν πολύ πετυχημένη. Και η επόμενη προσπάθεια στην Ελλάδα είναι με το Artflix. Έτσι ξεκίνησε το Artflix. Για πες μου γι' αυτό, επειδή εδώ στον Καναδά δεν είχαμε πρόσβαση, τουλάχιστον μέχρι πρόσφατα, δεν ξέρω πολλά πράγματα γι' αυτό. Το Artflix ξεκίνησε ουσιαστικά ως μια προσπάθεια συλλογής αυτού του υλικού της ERT, γιατί επειδή η ERT ως η ελληνική κρατική ραδιοτηλεόραση ήταν τα μόνα κανάλια μέχρι και τη δεκαετία του 80. Και έτσι είχε πάρα πολύ υλικό, πάρα πολλές κλασικές ταινίες, συνεντεύξεις, βιογραφίες, κάποια ντοκιμαντέρ, σειρές που είχαν σκοπό όχι μόνο ψυχαγωγικό αλλά και εκπαιδευτικό. Ναι. Για παράδειγμα για ιστορία, για επιστήμη, για πολιτική. Και παιδικά. Ναι, και παιδικά, ακριβώς παιδικές εκπομπές πολύ ωραίες, με πολύ ωραία μουσική. Και όλο αυτό το υλικό θέλαν να το μαζέψουν στο Artflix. Και έτσι ξεκίνησε. Και έτσι νομίζω το όνομα είναι και πολύ πετυχημένο και λίγο κωμικό. Ναι. Επειδή διάβασα πώς έβγαλαν το όνομα αυτό, και ήθελαν δηλαδή να κάνουν κάτι που να μοιάζει με Netflix και το ονόμασαν Artflix. Ήταν νομίζω έτσι έξυπνο. Ναι. Και στο εξωτερικό να σου θυμίσω ότι υπάρχει εδώ, τουλάχιστον εδώ στη Βόρεια Αμερική, το Canopy.
Ναι. που έχει πάρα πολλές παλιές ταινίες. Πράγματι. Τώρα που είπες για την ΕΡΤ και τις δεκαετίες του 60, 70, 80, ήθελα να πω, μου θύμισε αυτό το πράγμα, την άλλη λειτουργία της τηλεόρασης, που δεν είναι μόνο η ψυχαγωγία, αλλά είναι και η ενημέρωση και η εκπαίδευση, όπως είπες. Αλλά αυτή τη λειτουργία των μέσων μαζικής ενημέρωσης μπορείς να τη βρεις και αυτήν στο ίντερνετ. Οι εφημερίδες ανεβάζουν τα άρθρα τους πια στο ίντερνετ, συνεντεύξεις στο YouTube ή σε άλλα τέτοια social media, το οποίο μας έχει βοηθήσει να επιλέγουμε πάλι εμείς όποτε θέλουμε, ό,τι θέλουμε να δούμε, χωρίς να αναγκαζόμαστε να ακούμε debates, όπως τα λέγαμε, Ναι, τα παράθυρα της παράθυρα τηλεόρασης, όπου τσακώνονταν οι πολιτικοί. Οι Μαϊντανοί. Ναι, έτσι τους λέγαμε. Και δεν έβγαζες άκρη. Δεν έβγαζες άκρη, πράγμα. Και ήθελα να πω εδώ, Ναι. ότι μπορεί να λέμε για τα social media τι κακό κάνουν, αλλά τουλάχιστον δίνουν βήμα σε ανθρώπους που αλλιώς δεν θα ακούγονταν. Ναι. Δεν θα τους καλούσε κανείς στην τηλεόραση, γιατί δεν πουλάνε. Δεν πουλάνε, δεν φωνάζουν. Δεν φωνάζουν. Είναι σοβαροί άνθρωποι που έχουν απόψεις, που έχουν κάτι να πούν και συζητάνε μεταξύ τους πολιτισμένα. Ναι. Εδώ να πω ότι μου άρεσε στο Netflix μια εκπομπή συνεντεύξεων που ονομάζεται Studio 4. Και την είχα δει κάποιες φορές, είχα δει λίγα πράγματα στο ίντερνετ και μου άρεσε, δεν ήξερα πού ακριβώς είναι αυτή η εκπομπή. Έχει συνεντεύξεις από διάφορους ηθοποιούς, τραγουδιστές, διάφορους καλλιτέχνες συνήθως, αλλά όχι μόνο καλλιτέχνες, διάφορα πρόσωπα γνωστά. Είναι πολύ ωραίες συζητήσεις. Συμφωνώ μαζί σου ότι αυτές οι εκπομπές, μάλλον αυτές οι πλατφόρμες δίνουν το βήμα. Ναι. Δίνουν βήμα. Είναι αυτό που λέμε, μια ωραία λέξη, ναι. εκδημοκρατισμός. Ναι. Από την άλλη όμως, δεν ξέρω, για παράδειγμα εμείς δεν είχαμε πρόσβαση σε αυτό μέχρι πρότινος. Θέλω να πω ότι η πρόσβαση μπορεί να είναι και περιορισμένη. Εξαρτάται από το ίντερνετ, εξαρτάται από τη χώρα και δεν είμαι σίγουρη πάντα ότι ό,τι είναι στο ίντερνετ είναι απαραίτητα, πώς να το πω, και καλό. Όχι, δεν είναι. Αλλά γι' αυτό χρειάζεται να έχει ο καθένας κριτήριο για να κρίνει τι είναι καλό και τι δεν είναι. Ιδίως τα παιδιά πρέπει να μάθουν να ξεχωρίζουν κάτι το σκουπίδι από το καλό προϊόν. Τουλάχιστον εδώ κάνουν στο σχολείο μαθήματα για το πώς να κρίνουν και πώς να χρησιμοποιούν το ίντερνετ με ασφάλεια. Τι σου αρέσει να βλέπεις στο Netflix, για παράδειγμα, ή σε κάποια άλλη τέτοια πλατφόρμα? Στο Netflix. Δεν βλέπω πάρα πολύ Netflix. Βλέπω κυρίως συζητήσεις επιστημονικές, φιλοσοφικές κτλ. Και βιντεάκια με γάτες. Και αυτό, σωστά. Αυτά με διασκεδάζουν για κάποιο λόγο. Όταν είναι να δω κάτι μόνο για διασκέδαση, κάτι εύκολο ας πούμε, βλέπω σειρές φαντασίας και αυτό που λέμε fantasy, με κόσμους φανταστικούς και περιπέτειες και δράση. Αυτά μου αρέσουν και μερικές κοινωνικές σειρές. Εσένα όμως, για πες και εσύ τις προτιμήσεις σου. Λοιπόν, φυσικά και εμένα μου αρέσουν οι ταινίες φαντασίας. Αλλά εκτός από αυτές τις ταινίες ή τις κοινωνικές ταινίες, για παράδειγμα, μου αρέσουν πολύ οι σειρές οι ταξιδιωτικές ή οι σειρές που συνδυάζουν ταξίδι και γαστρονομία. Ναι. Αυτά τα βρίσκω πολύ διασκεδαστικά και ενημερωτικά και μου αρέσουν επίσης κάποιες σειρές που μιλάνε για κάποιες, για παράδειγμα, επιστημονικές ανακαλύψεις ή ανακαλύψεις σε σχέση με το διάστημα. Αυτά μου αρέσουν. Σαν να είναι έτσι εγκυκλοπαιδικές γνώσεις σε βίντεο. Ναι.
έχω την αίσθηση, Δημήτρη, ότι θα μπορούσαμε να πούμε και άλλα πράγματα. Πάρα πολλά. Ναι. Οπότε ας κλείσουμε με αυτό. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε που μας ακούσατε και μας κάνατε παρέα σήμερα. Γεια σας. Γεια σας.